Να περάσουμε στο επόμενο μας θέμα. Τελέστηκαν χθες στη Λεμεσό τα εγγένεια του νέου εκπαιδευτικού κέντρου CMS Training Center. Και όπως τόνισε στην ομιλία της η Διευθύντρια του Κέντρου Χριστίνα Ραντιπιώτη, η παρουσία του κέντρου στη Λεμεσό εκπληρώνει ένα όραμα, τόσο για την ίδια όσο και για την οικογένειά της. Ενημέρωση από τη Μαρία Ιωάννου. Τελέστηκαν χθες βράδυ τα εγγένεια του νέου εκπαιδευτικού κέντρου του CMS Training Center. Προηγήθηκε ο καθιερωμένος αγιασμός. Υπέρ του αγιαστήνε το είδο τούτο τη δυνάμει και ενεργεία και επιφυλίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου Δεϊθόμου, Κύριε Λέησον. Υπέρ του καταπεμφθήνε ημίν πλουσίαν την θείαν χάριν της έκκλησης ημών του Κυρίου Δεϊθόμου, Κύριε Λέησον. Υπέρ του γενέστη των Θεών ημών συνεργών και αντίληφθορα εμείς κατά των θείων αυτοποτισμών πράγματι να μελετήσουμε. Το αιών αξίουσι μας πίσω, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα οι άματα, εις εμπίστη λαμβάνουσιν την ευλογία σου άχραντε. Όπως τόνισε στην ομιλία της η Διευθύντρια του Κέντρου Χριστίνα Ραντιπιώτη, πριν από 15 χρόνια μαζί με την οικογένειά της αποφάσισαν να φύγουν από την Αγγλία με προορισμό την Κύπρο, προσδοκώντας ένα καλύτερο μέλλον. Κατά τη δύσκολη εκείνη χρονική στιγμή, δεν μπορούσαν να συνειδητοποιήσουν ότι η Κύπρος θα γινόταν ένα αληθινό σπίτι για όλους. Η πρώτη μου δουλειά στην Κύπρο ήταν με μια εταιρεία στις Βρετανικές βάσεις, επισκοπή, ως admin QA manager. Και ήμουν υπεύθυνη για το προσωπικό, για πρόσληψη και εκπαίδευση. Αλλά όχι μόνο αυτό, μια άλλη δουλειά που είχα δώσει για να ήμουν υπεύθυνη για το σύστημα ποιότητας της εταιρείας. Κατά τη διάρκεια αυτή, έμαθα πάρα πολλά πράγματα και όταν η σύμβαση που είχε λήξει με την εταιρεία, αποφάσισα με τις γνώσεις που είχα αποκτήσει να κάνω κάτι δικό μου. Και επειδή έβλεπα από τις βάσεις ότι κάτι έλειπε από την Κύπρο, η εκπαίδευση, η ασφάλεια και η υγεία, αποφασίσα να ξεκινήσουμε τη CMS. Την κορδέλα έκοψε ο Διευθυντής του Τμήματος Επιθεώρησης Εργασίας, κύριος Καλογύρου. Άτομα και οργανισμοί να συνεισφέρουν και να συνεργαστούν, ώστε ο καθένας από αυτούς να βάλει το λιθαράκι του στο οικοδόμημα της ασφάλειας και υγείας, πρέπει ασφαλώς να είναι ενήμερος. Πρέπει να είναι εξοικειωμένος, πρέπει να γνωρίζει. Η ενημέρωση και η εκπαίδευση είναι αυτονόητη ανάγκη για όλους. Για τους εργοδότες, ώστε να γνωρίζουν τις υποχρεώσεις τους, να αναγνωρίζουν τους κινδύνους, να λαμβάνουν προστατευτικά και προληπτικά μέτρα. Τέλος, σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς και τις ευχές του Διευθυντή του Τμήματος, ο οποίος λόγω ειδημένων υποχρεώσεων δυστυχώς δεν τα κατάφερε να είναι σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ. Να αναφέρω ότι η εταιρεία μας είναι το πρώτο εκπαιδευτικό κέντρο στην Κύπρο που επήρε σήμερα επιστοποίηση από την Αγγλία για Approved Assessment Center για υγρό αέριο. Και θα ήθελα σε αυτή τη στιγμή να έρθει ο κύριος John Martin για να μας το δώσει το επίσημα την επιστοποίηση. I'd like to present the certificate to Christina on behalf of Logic Certification and congratulate her on not only becoming the first ACS centre in Cyprus, but the first ACS centre outside of the UK. Very well done. Congratulations on Congratulations on 10 years in business, and we hope to be associated with you for at least that long. Thank you.